σε συνεργασία με το ΚΕΛΤΝΟ μας λέει ότι πρέπει να γίνει ο ξεχασμός, υλοποιούμε τον ξεχασμό. Ήδη προετοιμαζόμαστε, δεν έχω βάλει ακόμα τις παγίδες γιατί είναι νωρίς ακόμα, ο καιρός είναι ψυχρός. Θα τοποθετηθούν οι παγίδες μετά τις 18 Ιουνίου. Θα γίνει η πρώτη-δεύτερη μέτρηση στις αντίστοιχες ταπέλες, θα δούμε τους πληθυσμούς και θα προχωρήσουμε. Και για την εντομοκτονία και για την μυοκτονία και για τον καθαρισμό των φρεατίων ομβρίων υδάτων, τα οποία θέλω να γνωρίζετε ότι τα όμβρια, εφόσον οι συμπολίτες μας αποβάλλουν στους αγωγούς των ομβρίων και λιμνάζουν σε πολλά σημεία ακαθαρσίες ή υπολείμματα τα οποία δεν επιτρέπεται, προφανώς θα υπάρχει βρώμα. Όμως προσπαθούμε κάθε φορά όπου παρατηρείται να επεμβαίνουμε είτε μερικώς είτε ολικώς στην περιοχή όπου εμφανίζεται το φαινόμενο αυτό. Αυτά. Ο κύριος Παναγιώτης. Κύριε Δήμαρχε, οι άδειες για αυτά τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος είναι εντελώς αντιπαραγωγικές. Θα πρέπει σε κάποια στιγμή αυτό το πράγμα να το σταματήσουμε και εγώ προτείνω, υπάρχουν δυνατότητες στο Δήμο να προβεί σε ενέργειες τις οποίες καθυστερεί, πολιτικά πιστεύω εγώ ότι καθυστερούν αυτά τα πράγματα, τις εντάξεις των περιοχών στο σχέδιο που είναι εκτός σχεδίου, να αρχίσουν να δουλεύουν διάφορα μαγαζιά. Έχω μία πρόταση. Βρισκόμαστε σε ένα χώρο όπου το μετρό, η Αττική Οδός, πρόσβαση στο αεροδρόμιο, θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε ένα συνεδριακό κέντρο που έχει ανάγκη η χώρα και που θα μπορούσαμε να απασχοληθούν όλοι οι Χαλανδρέοι που είναι άνεργοι αυτή τη στιγμή και έχουν και κάποιο επίπεδο, που μας λένε από την τηλεόραση. Είναι εύκολο να το κάνουμε, πιστεύω εγώ, αρκεί να υπάρχει θέληση, δηλαδή πολιτική βούληση, δηλαδή κουράσεις, δηλαδή δήμαρχος. Είναι πάρα πολύ εύκολο και υπάρχει έλλειψη σημαντική. Ένα άλλο θέμα, το έχω θέσει πολλές φορές και αυτή τη φορά θα έρθουν οι κάτοικοι εδώ. Στη συμβολή των οδών Τρικούπη και Δερβιτσάνης υπάρχει πλήθος λακκουβών. Όχι λακκουβών, λακκουβών, καλά το λέω. Λοιπόν. Με δικά σου λόγια. Ναι. Με κοιτάει. Λοιπόν, τα αυτοκίνητα καθώς περνάνε κάνουν έτσι. Συνέχεια. Τι λες, λέει πιο πολλές. Το έχω πει επανειλημμένως. Την άλλη φορά λοιπόν που δεν θα γίνει αυτό το πράγμα, έστω και χώμα, ρίξτε και χώμα ρε παιδιά. Ξέρω εγώ σκέφτομαι να πάρω τίποτε χαλίγια για να τα ρίξω μέσα εκεί να δω τι θα γίνει. Δηλαδή η κατάσταση είναι ανυπόφορη. Οι κάτοικοι θα έρθουν εδώ στο επόμενο συμβούλιο. Τελείωσε. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Παναγιώτου, για το θέμα των καταστημάτων υγειονομικού ενδιαφέροντος, να κάνετε προτάσεις να τις καταθέσετε, γι' αυτό και στη διαβούλευση, όπως σας είπα και πριν ο Δήμαρχος ακούσατε, να τις καταθέσετε προτάσεις. Εγώ εντάξει, δεν έχω πρόβλημα. Λέω τώρα το συμβούλιο, καταγράφηκε αυτό. Τι να καταθέσω. Αγαπητοί συνάδελφοι, πρέπει να σας κάνω μια ενημέρωση που θα κρατήσει πολύ λίγο σχετικά με το πρόγραμμα θερινής φύλαξης με την δημιουργική απασχόληση που είναι για τα παιδιά δημοτικών σχολείων και νηπιαγωγείων. Ήδη έχουν ξεκινήσει οι εγγραφές από τις 14 του μήνα. Στο τέλος του μήνα τελειώνουν οι εγγραφές. Έχουν ήδη γραφτεί γύρω στα 780 παιδιά μέχρι σήμερα στο μεσημέρι και δεν σας κρύβω ότι είναι πολύ μεγάλος αριθμός. Δεν σας κρύβω ότι υπάρχουν πάρα πολλά παιδιά, μια χωριστή λίστα που έχει ανοίξει, παιδιά από υγειονομικά σχολεία που οι γονείς τους έχουν αποφασίσει να τα πάρουν από εκεί και να τα εγγράψουν στα δημόσια σχολεία της πόλης. Εκείνο που ήθελα να σας ενημερώσω είναι ότι ενώ πηγαίναμε μια χαρά για το στήσιμο του προγράμματος, αντιλαμβάνεστε ότι η προεκλογική περίοδος η οποία ανανεώθηκε λόγω του ότι δεν υπήρχε κυβέρνηση, μας απαγόρευε η εγκύκλειος του Υπουργείου Διοικητικής Μεταρρύθμισης
να κάνουμε πρόσκληση, να προβούμε την πρόσκληση του προσωπικού. Ωστόσο, δεν είναι το δικαίωμα να καταφύγουμε στο Συμβούλιο Επικρατείας στην Ειδική Επιτροπή. Καταφύγαμε αμέσως και μάλιστα μια μέρα πριν συγκροτηθεί η παρετική κυβέρνηση και προκηρύξει εκλογές, καταφύγαμε στο Συμβούλιο Επικρατείας και μετά από 10 μέρες και κάποιον επιπλέον δικαιολογητικών που ζήτησε ο δικός μας εισηγητής και με κάποια τηλέφωνα που ανταλλάξαμε γιατί του δώσαμε λεπτομέρειες για το πρόγραμμα, το ενέταξε στις έκτακτες κοινωνικές ανάγκες και μας επιτρέπει να προχωρήσουμε και να κάνουμε την πρόσκληση του προσωπικού. Ήθελα να είστε ενήμεροι ότι το πρόγραμμα τελικά θα λειτουργήσει απρόσκοπτα όπως το λέμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Ρούσος. Μία ερώτηση είχε να κάνει ακριβώς με τη θερινή φύλαξη καλή απλήρωση από την κυρία Χατζηγεωργίου και μπράβο κιόλας για την άμεση αντίδραση που έλυσε το θέμα, γιατί πραγματικά υπήρχε μια αγωνία σε όσους τους εμπλεκόμενους και όσους ασχολούνται λίγο με την παιδεία και με τα ενώσεις γονέων και τα λοιπά, για το τι ακριβώς θα γίνει επειδή υπήρχε αυτό το θέμα. Θέλω να ρωτήσω εάν έχουν πληρωθεί οι καθαρίστριες των σχολείων και τι θα γίνει, ποιες ενέργειες θα κάνει η διοίκηση προκειμένου από Σεπτέμβριο να υπάρχουν καθαρίστριες. Δεδομένου του γεγονότος ότι από ό,τι φαίνεται έχουν καθυστερήσει συνολικά οι διαδικασίες, δηλαδή θα έπρεπε να έχει εκδοθεί, από ό,τι ξέρω, έπρεπε να έχει εκδοθεί μια εγκύκλειος από το Υπουργείο, η οποία δεν έχει εκδοθεί. Θα έπρεπε να υπάρχει μια πρόταση από το Δήμο, θα έπρεπε να υπάρχει πρόταση μέσω ΑΣΕΠ και ήρθε στην περιφέρεια. Αυτή είναι μια διαδικασία χρονοβόρα, δεν έχει καν ξεκινήσει. Υπάρχει σοβαρός κίνδυνος από το Σεπτέμβριο να μην υπάρχουν καθαριστοί στα σχολεία. Οπότε μετά θα πηγαίνουμε στους γονείς και θα λέμε βοηθήστε. Ποιες ενέργειες σου πρέπει να κάνει η διοίκηση προκειμένου να αντιμετωπίσει το πρόβλημα εκεί? Η κυρία Χατζηγεωργίου. Κύριε Ρούσο, αγαπητοί συνάδελφοι, εάν ήταν να αλλάξει το καθεστώς αυτό, θα είχαμε ήδη ειδοποιηθεί για να προβούμε σε κάποιο διαγωνισμό από ό,τι φαίνεται. Λόγω του ότι λέξαμε με εκλογές, για αυτή τη χρονιά δεν φαίνεται να αλλάξει το καθεστώς, ούτε οι διεύθυνσεις και πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας γνωρίζουν τίποτα διαφορετικό από αυτό που σας λέω. Από ό,τι φαίνεται και αυτή η χρονιά το 12-13, το ιστορικό έτος 12-13, θα λειτουργήσει με το ίδιο καθεστώς που λειτουργούσε μέχρι τώρα. Δηλαδή, ανασχολείο θα γίνεται η σύμβαση με την συμβασιακή καθαρίστρια, γιατί ξέρετε ότι έχουμε και κάποιους που είναι ήδη δημοτικοί υπάλληλοι αορίστου χρόνου. Αυτοί οι οποίοι πρέπει να προσφυγούν με σύμβαση θα γίνει όπως γινόταν μέχρι τώρα, τουλάχιστον αυτές τις τελευταίες πληροφορίες. Δηλαδή το σχολείο κάνει την πρόταση για να γίνει σύμβαση, με υπογραφή σύμβαση μεταξύ διεύθυνσης και καταρρυκτής. Αυτό συμβαίνει τώρα. Κύριοι συνάδελφοι, εγώ δεν θέλω να μακρηγορήσω γιατί να μην νομίζετε ότι θα ευλογήσουν και τα γέννη μας. Απλά και μόνο θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν όλους όσους συμμετείχαν στην διοργάνωση των Ευρυπηδίων, που κατά γενική ομολογία υπήρξε μια εξαιρετικά καλή διοργάνωση. Λάβαν μέρος περί τα 800 παιδιά. Το μόνο που θέλω να στυλιτεύσω είναι κάποιους γυμναστές των σχολείων του Χανανδρίου, οι οποίοι όχι μόνο σαμποτάραν και σαμποτάραν για ένα και μόνο λόγο. Γιατί ζητούσαν λεφτά για να φέρουν τα παιδιά. Πράγμα το οποίο δεν μπορούσε να γίνει. Παρ' όλα αυτά όμως, τελέστηκαν με πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία και το διαπίστωσαν πολλοί συνάδελφοι οι οποίοι παρευρέθησαν. Και εκείνο το οποίο είναι το πιο σημαντικό από όλα είναι το ότι ήρθε ένα γράμμα από την Ολυμπιακή Επιτροπή της Ιταλίας, η οποία είναι πραγματικά ένας ύμνος για το Δήμο, για την άρτια διοργάνωση και για το αθλητικό πνεύμα το οποίο επικρατεί. Να είμαστε καλά του χρόνου, να ξαναγίνουμε με πιο καλή διοργάνωση. Μπαίνω στην ημερήσια διάταξη, θέμα πρώτο.
Συζήτηση και λήψη απόφασης για έκθεση υπαριθμών 30 του 2012 απόφαση της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής που αφορά στη συζήτηση και λήψη απόφαση για εκδίκαση της υπαριθμών 3307 του 28 Δευτέρου 2012 έμφαση κατά τους υπαριθμών 374 του 11 απόφαση του Πολιτικού Συμβουλίου που αφορά την τροποποίηση ρημοσφαιρικού στο οικονομικό τετράγωνο 720. Ομόφωνα. Όχι, παιδιά, δεν θα εισηγηθείτε. Ο κύριος Βάσου. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, συζητάμε σήμερα την ένσταση 31 συμπολιτών μας, οι οποίοι ζητάνε την ανάκτηση και εκδήλωση της απόφασης 354 του 2011 που αφορά τροποποίηση των οικονομικών τετραγώνων 720 και από πλατεία Παιδική Χαρά σε πλατεία Παιδική Χαρά και υπερκρατικό χώρο. Σας είχα κάνει δηλώσει στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο. Όπως γνωρίζετε, ο μοναδικός στόχος μας είναι να νομοποιήσουμε χρήσεις υφιστάμενες. Δηλαδή, το αθλητικό χώρο όπως υπάρχει, τις κερκίδες και το μικρό κτίριο που αφορά τα πολιτήρια. Για τα λόγω κτίσματα, όπως γνωρίζετε, έχει συζητηθεί πρόστιμο, έχουν κρυφθεί αυθαίρετα και ήδη υπάρχει έγγραφο στην αποκεντρωμένη διοίκηση όπως ζητάει η Πολωνία την κατεδάφιση. Μιλήσαμε την περιφέρεια όπου μας είπαν ότι ο μόνος τρόπος είναι για να αναβάλουμε την κατεδάφιση, να υποβάλουμε έγκαιρα την τροποποίηση προκειμένου να προχωρήσουν διαδικασίες. Θα ήθελα όμως να σταθώ σε κάτι άλλο σε σχέση με τη σημερινή κοινωνία και τα αιτήματα των πολιτών μας και πώς αντιλαμβάνονται τον πολιτισμό και την άμεση γενικότερα. Πριν από 30 χρόνια περίπου έγινε αυτός ο χώρος. Οι προηγούμενες διοικήσεις έκριναν ότι υπάρχει μια ανάγκη για άθληση, άρα έκτισαν και το γηπεδάκι. Στη συνέχεια η διοίκηση του κ. Πατακού μας βοήθησε και χτίσαμε τα πολιτήρια, βελτιώσαμε την υπάρχουσα κατάσταση. Ο κ. Ζαφυρόπουλος μας βοήθησε, βελτιώσαμε ακόμη περισσότερο τις εγκαταστάσεις. Γιατί ήταν κοινή ανάγκη και κοινή αντίληψη ότι καλύπτει μια ανάγκη της περιοχής, δηλαδή ο αθλητισμός. Και τίποτε παραπέρα. Εκεί βρίσκαμε διέξοδο, βρίσκαμε διέξοδο όλα τα παιδιά μας. Άρα αυτό ζητάμε. Ζητάμε δηλαδή να νομοποιήσουμε αυτές τις καταστάσεις. Έχουμε ως απέναντί μας, έχω να το πω, έναν, ο οποίος λέγεται Σαφωνάς Θεοστολής, ο οποίος μεταχειρίζεται όλα τα μέσα, έχει κάνει παρεμβάσεις στην περιφέρεια, στην πολυκομία και έχει βάλει ως στόχο, όπως μας είπε προσωπικά, να μην πετύχουν αυτό το στόχο. Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να είναι ομόφωνη απόφαση, διότι δεν έχουμε στόχο και το ξέρετε καλύτερα πλέον, να κάνουμε καμιά άλλη παρέμβαση. Μόνο νομιμοποίηση των ποσών χρήσεων. Δηλαδή κινδυνεύουμε να βγει απόφαση από τον Περιφερειάρχη να μας κατεδαφίσει το ανοιχτό γήπεδο μπάσκετ. Κοντά μας βρίσκονται και κάποιοι άνθρωποι του Συλλόγου, γιατί το φιλοπρόεδρο του Βασκαλατρίου, όπου εδώ και 30 χρόνια σε αυτό το χώρο δραστηριοποιούμαστε. Εκεί τα παιδιά μας μεγαλώσανε, έγιναν επιστήμονες, και την κυρία Κότση και τα παιδιά μας τρέχανε, τα παιδιά του Δημάρχου του κ. Βάση και με άλλους αναπτύξαμε σχέσεις φιλικές και ελληνικές, αλλά και κυρίως αναπτύξαμε ένα πράγμα που δεν έχει σήμερα ανάγκη κοινωνία. Την ελληνική της αναδέλφωσης. Εκεί πιστεύω όπως προσωπικά προερχόμενα από ένα ζημάδο του Ισταγγελόπου των Τι βλέπεις τώρα να γίνεται σε Ελληνική? Δεν μας μάχη με μάχη, ΣΥΡΙΖΑ. Μολονότι ο κύριος Βάσιος πραγματικά προσέγγισε το θέμα και από την διάσταση όχι μόνο την αθλητική αλλά και την κοινωνική μας έχει προκαλέσει, είμαστε πολλοί συνάδελφοι δημοτικοί σύμβουλοι της περιοχής